και όσο περνάνε τα λεπτά τόσο μεγαλώνουν και τα death timers. Εδώ δεν θέλουν να γίνουν παραπάνω άτομα ορατά από το vision της Καλίστα. Σε 6 δευτερόλεπτα έχουμε τον Baron, θέλουν να κάνουν secure αυτόν τον τέταρτο Baron η CLG. Υπάρχει teleport up από τον Zion Spartan. Πραγματικά είναι το πιο μακροσκελές game που έχουμε δει σε αυτά τα 7 με αυτό παιχνίδια. Ενώ έρχεται teleport από τον Σοχουάν από πίσω, από τον Κουζάν, με συγχωρείτε, γίνεται αμέσως το engage πάνω στον Χούχι. Θα πέσει πολύ γρήγορα, μάλλον είναι endgame υπέρ των General Greenwicks αυτή τη στιγμή. Έχει μπει όμως ο Pilot πολύ μπροστά, δέχεται πάρα πολύ damage. Ο Zion Spartan στο μεταξύ πίσω βαράει ανελέητα τον πύργο, θέλουν να καθυστερήσουν όσο το δυνατόν περισσότερο, ενώ πέφτει και ο Pilot από τον Exmith, έχει γυρίσει πίσω ο Winged, θέλει να σπάσει ο Zion Spartan εδώ, πραγματικά με το χέρι στην καρδιά. Θέλουν να κερδίσουν αυτό το game. Zion Spartan βρίσκεται αυτή τη στιγμή στο Nexus. Θα τελειώσει το game. Έχει τον Guardian's Angel και το flash του. Θέλει να κάνει το πραγματικά και κερδίσουν αυτό το game CLG με ένα backdoor από τον Zion Spartan. Παρόλο που χάσαν αρκετά μέλη, πέσανε πάρα πολλά άτομα. Θέλουμε